Το θέμα των πολλών επιτιθέμενων δεν καλύπτεται καθόλου στις πολεμικές τέχνες ή στα μαχητικά αθλήματα. Είναι κατανοητό, αφού και τα δύο είδη διέπονται από κανόνες και αθλητικό ήθος που απουσιάζει τελείως από μια τέτοιου είδους επίθεση. Άλλωστε, ποτέ σε αγώνες του είδους δεν έχουμε δει κάτι τέτοιο. Όμως, η κατάσταση σε ανεξέλεγκτες καταστάσεις αυτοάμυνας στον δρόμο, ακόμη και με έναν επιτιθέμενο, είναι ήδη πολύ σοβαρή, λόγω της απρόβλεπτης φύσης και έκβασής της. Εκείνη όμως που στρέφει έντονα τις πιθανότητες εναντίον μας είναι όταν οι επιτιθέμενοι είναι πολλοί και μάλιστα οπλισμένοι. Οι ταινίες βέβαια δείχνουν μια άλλη ιστορία. Το κάνουν να φαίνεται πάντα τόσο εύκολο εναντίον πολλών. Ο ήρωας αντιμετωπίζει μια ντουζίνα κακούς και φαίνεται να τους δέρνει χωρίς κόπο και να κερδίζει αβίαστα λόγω των ανώτερων δεξιοτήτων του στις πολεμικές τέχνες. Και σαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Είναι εύκολο να ξεχάσουμε ότι όλα αυτά είναι μια άψογα εκτελεσμένη χορογραφία. Όλοι οι ηθοποιοί, κασκαντέρ και κομπάρσι πάνε μετά στο σπίτι τους χωρίς να έχει υποστεί κανείς την παραμικρή ζημιά, αφού ουσιαστικά κανείς δεν ήθελε να τους κάνει κακό. Όμως, ο πραγματικός κόσμος είναι πολύ διαφορετικός και μία επίθεση με πολλούς επιτιθέμενους είναι μία τρομακτική και συχνά μοιραία εμπειρία. Αν δεν καταφέρουμε να ξεφύγουμε από τέτοιου είδους επίθεση, είναι ένας επώδυνος και φρικιαστικός θάνατος. Εναντίον πολλών, θυμίζει το ξέσκισμα ενός θυράματος από μία αγέλη άγριων σκύλων, όπου το θύραμα τρώγεται κυριολεκτικά ζωντανό. Οι λέξεις που χρησιμοποίησα είναι σκόπιμα πολύ σκληρές. Δεν υπάρχει τίποτα εύκολο ή αβίαστο εδώ. Πρόκειται για μια κατάσταση που μπορεί εύκολα να γίνει εφιάλτης του χειρίστου είδους. Το έχουμε δει στην πράξη στο YouTube, ακόμη και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σας αφήνω σύνδεσμο στις σημειώσεις. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άντρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Πριν πολύ καιρό ακούστηκε ότι ένα συμβάν έλαβε χώρα στο κέντρο της Αθήνας σε ένα δημόσιο λεωφορείο. Δύο νεαροί ενήλικες παρενοχλούσαν μια νεαρή γυναίκα και αφού είχε δει και ακούσει αρκετά, ένας 50χρονος επιβάτης απέτησε να αφήσουν τη δύστιχη γυναίκα ήσυχη. Όταν κατέβηκε στη στάση του, οι δύο άντρες κατέβηκαν μαζί του και τον ακολούθησαν στον δρόμο, όπου του επιτέθηκαν και τον χτύπησαν μέχρι θανάτου. Μια περαστική μονάδα δίκυκλων της αστυνομίας έγινε μάρτυρας της σκηνής. Μέχρι να κατέβουν οι αστυνομικοί από τα οχήματά τους, ο 50χρονος ήταν ήδη θανάσιμα τραυματισμένος. Δεν πιστεύω ότι αυτός ήταν ο σκοπός τους, αλλά πέθανε. Αυτό δείχνει πόσο εύκολο είναι να συμβεί το κακό σε έναν άνθρωπο όταν βρεθεί σε ενέδρα από αποφασισμένους επιτιθέμενους. Ακούω ήδη τους δασκάλους πολεμικών τεχνών και μαχητικών αθλημάτων να φωνάζουν ότι ο 50χρονος μάλλον δεν είχε ποτέ λάβει εκπαίδευση. Απαντώ σε αυτό το εύκολο σχόλιο με τα εξής ερωτήματα.
Πόσοι ασκούμενοι πολεμικών τεχνών και μαχητικών αθλημάτων ασκούνται σε επιθέσεις ενέδρας? Πόσοι ασκούμενοι πολεμικών τεχνών και μαχητικών αθλημάτων ασκούνται σε επιθέσεις ενέδρας με πολλούς αντιπάλους? Και πόσοι κάνουν σκληρές προπονήσεις με πολλούς οπλισμένους αντιπάλους ταυτόχρονα? Κατά την άποψή μου, αν σε τέτοιες καταστάσεις καταφέρουμε να ξεφύγουμε μόνο με επιφανειακά τραύματα, μπορούμε να θεωρούμε τον εαυτό μας εξαιρετικά τυχερό. Ο λόγος που το λέω αυτό είναι ότι εναντίον πολλών δραστών είναι το σωρευτικό αποτέλεσμα του αριθμού των χτυπημάτων στο κορμί και στο κεφάλι μας που κάνουν τη ζημιά. Εναντίον πολλών οπλισμένων δραστών, η πιθανότητα επιβίωσης, κατά την ταπεινή μου γνώμη, είναι σχεδόν μηδαμινή. Η συμβουλή των εκπαιδευτών του Combatives Group, αν ποτέ βιώσετε περιστατικό με πολλούς επιτιθέμενους, είναι να πάτε κατόπιν αμέσως στο νοσοκομείο να σας κάνουν έλεγχο, γιατί υπάρχει σοβαρή πιθανότητα να έχετε εσωτερική αιμορραγία και να μην το γνωρίζετε. Το επεσημάνουμε αυτό, διότι υπάρχουν περιπτώσεις ανθρώπων που μαχαιρώθηκαν και λόγω της αδρεναλίνης που κυλούσε στις φλέβες τους αγνόησαν αυτό που φαινόταν να είναι ένα μικρό τραύμα εισόδου, ενώ στην πραγματικότητα αργοπέθαιναν χωρίς να το γνωρίζουν. Σκεφτείτε τραύμα από κατσαβίδι. Για μία ακόμη φορά, όπως έχουμε δηλώσει και όπως επιμένουμε πάντα στα εκπαιδευτικά μας προγράμματα, η εγρήγορση και η παρατήρηση του περιβάλλοντος είναι η πρώτη γραμμή αυτοπροστασίας μας. Αν μπορούμε να αποφύγουμε τελείως το πρόβλημα, το αποφεύγουμε. Εδώ τέρμα τα ψέματα. Οι αριθμοί μετράνε και μετράνε πολύ. Ένας ειλικρινής άνθρωπος πρέπει να κάνει ειλικρινείς ερωτήσεις στον εαυτό του αν θέλει να ζει χωρίς αυταπάτες. Γι' αυτό εδώ θέτουμε κάποια τέτοια ερωτήματα, ώστε ο κάθε αμφιβάλλοντας άνθρωπος να δώσει την δική του τίμια απάντηση, ευχόμενοι εμείς να τον βοηθήσουμε να βάλει τέλος σε ενδεχόμενες επικίνδυνες αυταπάτες. Παραδείγματος χάρη, μπορώ να τα βάλω πέρα με έναν επιτιθέμενο που έχει το ίδιο μέγεθος και βάρος με μένα? Ναι. Τι γίνεται αν είναι σωματικά μεγαλύτερος, βαρύτερος και δυνατότερος? Ακόμη ναι. Και αν πρόκειται για δύο τέτοιους? Και αν γίνουν τρεις ή περισσότεροι? Τι γίνεται αν είναι και οπλισμένοι? Δεν είναι δύσκολο να συνειδητοποιήσουμε την αλήθεια. Με ειλικρίνεια θα παραδεχτούμε ότι τα πράγματα μπορεί να πάνε από το κακό στο θανατηφόρο σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Κατά τη γνώμη του συνόλου του Combatives Group και ειδικά των εκπαιδευτών, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι τα 3α της ασφάλειας, οι κανόνες απουσία, αποφυγή και απόδραση, είναι οι λογικές κύριες επιλογές ενός ανθρώπου που αντιμετωπίζει μια επίθεση από έναν ή περισσότερους αντιπάλους. Τι γνωρίζετε για αυτούς τους ανθρώπους? Πέρα από την πρόθεσή τους, απολύτως τίποτα. Ο κάθε σόφρον άνθρωπος πρέπει να αντιλαμβάνεται ότι εδώ επικρατεί η κοινή λογική και όχι το πόσο μάγκας νομίζει ότι είναι. Το βάρος των αριθμών μας θέτει αυτόματα σε πολύ μειονεκτική θέση. Αποφύγετε την συμπλοκή. Εξάλλου, το βασικότερο πράγμα που μαθαίνει ένας ασκούμενος μαζί μας είναι ο πρώτος και σημαντικότερος κανόνας της επιβίωσης. Να φτάσει στο σπίτι του ασφαλής στο τέλος της ημέρας.
Αν υποθέσουμε ότι αυτές οι τρεις επιλογές, οι κανόνες απουσία, αποφυγή και απόδραση, δεν είναι διαθέσιμες για οποιονδήποτε λόγο, τότε έχουμε ήδη κάνει μεγάλο λάθος. Ποια είναι όμως τα επόμενα βήματά μας? Οι τακτικές αυτοάμυνας δεν διδάσκονται έτσι. Αυτές μπορείτε να τις μάθετε στις τάξεις των τρίμηνων σεμιναρίων μας. Πάντως, η συγκεκριμένη τακτική για τέτοιες καταστάσεις είναι μια απλή τακτική από τις πολλές που διδάσκονται και χρησιμοποιούνται από αστυνομίες και στρατούς σε όλα τα μεγέθη διαχείρισης ομαδικής επίθεσης και αντεπίθεσης. Φυσικά, όπως όλα, δεν υπάρχει καμία εγγύηση ότι αυτό λειτουργεί πάντα. Ποια είναι όμως τα θετικά της? Θα τα μάθετε μαζί μας. Πάντως, αν έχει ήδη ξεκινήσει η επίθεση, θα χρειαστούμε όλη την αποφασιστικότητα, την επιμονή, την αγριότητα, την σκληρότητα, την βιαιότητα και το κουράγιο που μπορούμε να συγκεντρώσουμε, απλά και μόνο για να κάνουμε εφικτή την απόδρασή μας. Αυτό αποτελεί το χειρότερο σενάριο και αν δεν αντιμετωπιστεί ως τέτοιο, μπορεί να αποβεί μοιραίο. Η σκληρή αλήθεια είναι ότι οι ομαδικές επιθέσεις έχουν την δυναμική να αφήνουν πίσω τους πολύ βαριά τραυματίες ή και νεκρούς. Η δύναμη των αριθμών είναι αυτή που δίνει ακόμη και στον πιο δειλό του όχλου το θάρρος να κάνει το κομμάτι του. Συχνά λέω, η ακραία βία είναι αναγκαία προϋπόθεση για να επιβιώσουμε από μια ακραία κατάσταση βίας. Αυτό που κάνει τον όχλο να είναι τόσο βίαιος είναι η αίσθηση της έλλειψης ευθύνης που νιώθει ο καθένας των συμμετοχόντων μέσα από την προστασία και την ανωνυμία των αριθμών. Κανένας δεν νιώθει ότι το δικό του χτύπημα μπορεί να είναι και το μοιραίο. Ούτε θεωρεί ότι φέρει προσωπική ευθύνη για αυτό που μιας και όλοι συμμετείχαν. Άρα όλοι μαζί φταίνε. Ο απρόσωπος όχλος έπραξε συνολικά. Έτσι η ευθύνη δεν είναι προσωπική του καθενός. Κατά συνέπεια, η αίσθηση που έχει ο καθένας είναι ότι καταμερίζεται η ευθύνη της πράξης. Κλοπής, βανδαλισμού, ξυλοδαρμού, φόνου. Και δεν βαραίνει την δική του συνείδηση όπως πιθανά θα γινόταν αν έπραξε κανείς μόνος. Η συμπεριφορά του όχλου είναι απρόβλεπτη και χαοτική. Η πλήρης απώλεια ατομικής συνείδησης δύναται να διαπράξει ακόμη και απάνθρωπες θηριωδίες. Ήδη σε μια επίθεση όχλου εναντίον μας, ειδικά όταν είναι απρόκλητη και έχει εγκληματικό σκοπό, π.χ. ληστεία, υπάρχει υπέρμαστο επιχείρημα της χρήσης κάποιας ελάχιστα περισσότερης και ισχυρότερης βίας για την απόκρουσή της. Όχι όμως σε σημεία υπερβολής ώστε να γίνουμε εμείς ο θήτης νομικά. Στην ακραία περίπτωση όμως που μια αγέλη δραστών είναι οπλισμένη, κάνουμε ό,τι χρειάζεται για να σωθούμε, ειδικά εναντίον αυτών που φέρουν τα όπλα. Ας αφήσουμε μετά τα δικαστήρια να αποφασίσουν, αν καταφέρουμε να μείνουν ζωντανοί και φτάσουμε ως εκεί. Να θυμηθούμε ότι υπό τέτοιες ακραίες συνθήκες είναι εξαιρετικά δύσκολο για τον ανεκπαίδευτο να σκεφτεί ψύχραιμα και λογικά σε αντίθεση με όσα πιστεύει ο κόσμος. Αυτό ισχύει ακόμη και ίσως λιγότερο για άρτια εκπαιδευμένους ανθρώπους. Η αλήθεια είναι ότι μόνο στην δύσκολη στιγμή μπορεί κανείς να αντιληφθεί τις πραγματικές του δυνατότητες. Συνεπώς,
Η θέση μας στο Combative Group είναι ότι σε τόσο ακραίες περιπτώσεις που η ζωή απειλείται και δεν υπάρχει δίωδο απόδρασης, τότε και μόνο τότε ισχύει πια το περιβόητο «είναι καλύτερα να κριθεί κανείς από 6 παρά να τον κουβαλάνε 6». Για οποιοδήποτε άλλη περίσταση αποτελεί σχόλιο ελαφρόμυαλων, που αν το κάνουν πραγματικότητα θα βρεθούν ανάμεσα σε μια ομάδα από εξίσου ελαφρόμυαλους φυλακισμένους. Οι αριθμοί βοηθούν και εμάς. Το να αντιμετωπίσουμε μόνοι μας ομαδικές επιθέσεις σίγουρα αποτελεί το χειρότερο εφιάλτη μας. Η αλήθεια είναι ότι πάντα αισθανόμαστε λίγο πιο θαραλέοι όταν μας την πέφτουν και βρίσκεται ένας ή μερικοί φίλοι στο πλευρό μας. Με 2, 3 ή περισσότερους φίλους στο πλευρό μας, ακόμη και αν οι επιτιθέμενοι είναι στο ίδιο μέγεθος και βάρος με εμάς ή αν υπερέχουν και τα πράγματα είναι δύσκολα και τρομακτικά, βρίσκουμε περισσότερο θάρρος από ό,τι θα είχαμε μόνοι μας. Έχοντας κάποιον για να καλύψει την πλάτη μας είναι πιο παρήγορο. Έτσι δεν είναι? Φυσικά τα πράγματα αλλάζουν ριζικά όταν οι επιτιθέμενοι είναι και οπλισμένοι. Και όπως προαναφέρθηκε, δεν είναι δύσκολο να συνειδητοποιήσετε την αλήθεια και με ειλικρίνεια να παραδεχτούμε ότι τα πράγματα πάνε από το κακό στο θανατηφόρο σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Το βάρος των αριθμών μας θέτει αυτόματα σε πολύ μειονεκτική θέση. Πάλι, όταν υπάρχει αμφιβολία, τα 3α της ασφάλειας, οι κανόνες της απουσίας, αποφυγής και απόδρασης παραμένουν οι πρώτες επιλογές που θα πρέπει να εφαρμόσουμε, δεδομένου ότι η αυτοσυντήρηση και τελικά η επιβίωση είναι υψής της σημασίας. Αν υποθέσουμε ότι αυτές οι επιλογές δεν είναι διαθέσιμες για οποιονδήποτε λόγο, ποιο είναι το επόμενο βήμα? Θα σας δώσω ένα στοιχείο, αλλά τα υπόλοιπα στα τρίμηνα σεμινάρια μας. Όσοι έχετε δει την ταινία 300, ίσως να θυμάστε μια σκηνή στις Θερμοπύλες όπου οι Σπαρτιάτες σπάνε το μέτωπο και την παράταξή τους και ορμάνε μπροστά ανάμεσα στον εχθρό σπέρνοντας τον όλεθρο. Αν και έγινε για δραματικούς σκοπούς, στην πραγματική ζωή αυτή η τακτική θα αποτελούσε αυτοκτονία. Η φάλαγγα ήταν ο σχηματισμός μάχης για το βαρύ πεζικό και η διάλυση της παράταξης σημαίνει καταστροφή. Κάθε άνδρας προστάτευε τον άνδρα στα αριστερά του με την ασπίδα του και του δινόταν η ίδια προστασία από τον άνδρα στα δεξιά του. Το κλειδί σε όλη αυτή την τακτική ήταν να μείνουν ενωμένοι. Έτσι, σε καμία περίπτωση δεν αφήνουμε τον όχλο να μας απομονώσει και να μας περικυκλώσει όπως στις ταινίες, γιατί δεν μπορούμε να μαχόμαστε σε πολλά μέτωπα. Γρήγορα θα παρατηρήσετε ότι όσο αυξάνονται οι αριθμοί οι δικοί μας εναντίον πολλών, η στρατηγική και η τακτική του Combative Group παραμένει η ίδια. Είτε είμαστε εμείς μόνοι, είτε έχουμε και παρέα. Δεν πρέπει να υπάρχει αμφιβολία ότι είναι καλύτερο να υπερτερούμε τον επιτιθέμενον σε αριθμό και σε δύναμη. Η τακτική όμως δεν αλλάζει σημαντικά. Το κλειδί είναι για μία ακόμη φορά η κινητικότητα που προσφέρει η ταχύτητα, όπου η προοδευτική και συστηματική εξουδετερώση ενός επιτιθέμενου τη φορά λειτουργεί αποτελεσματικότερα. Με αυτόν τον τρόπο ούτε εμείς, ούτε ο φίλος ή φίλοι μας έχουμε την πλάτη μας ανοιχτή σε επίθεση και δεν υπάρχει ποτέ περισσότερο από ένα αντίπαλο να αντιμετωπίσουμε. Εάν υπάρχουν περισσότερα από 2 στο πλευρό μας, πρέπει να ακολουθηθεί πάλι η ίδια τακτική.
Μπορείτε να τα δοκιμάσετε αυτά με κάποιες επιπλέον λεπτομέρειες στα μαθήματά μας. Προσθέτω και μία λεπτομέρεια κοινής λογικής επιπλέον. Αν είναι οπλισμένοι και μπορούμε και εμείς να οπλιστούμε με πρόσφορο όπλο, το κάνουμε. Θέλει προσοχή εδώ για νομικούς λόγους. Περισσότερα θα δείτε για αυτό στον σύνδεσμο κάτω. Οι ίδιοι κανόνες ισχύουν όπως και στην περίπτωση που είμαστε μόνοι. Πρέπει πάλι να ακολουθήσουμε την ίδια τακτική. Όταν μαχόμαστε δίπλα-δίπλα με έναν φίλο, τρεφόμαστε ο ένας από την επιμονή, την αγριότητα, την βιαιότητα, την σκληρότητα και το κουράγιο του άλλου, αν το λέει η ψυχή του. Απλά και μόνο για να κάνουμε εφικτή την απόδρασή μας. Όπως έχω ήδη πει, ακόμη και χωρίς να είναι οπλισμένοι, η επίθεση από μία αγέλη αποτελεί το χειρότερο σενάριο. Υπολογίστε όμως ότι με την αγέλη οπλισμένη τα πράγματα γίνονται ακόμη χειρότερα. Όσο ταχύτερα μπορούμε να συντρίψουμε μερικούς επιτιθέμενους, τόσο λιγότερο θα είναι διατεθειμένοι οι υπόλοιποι της αγέλης να διακινδυνεύσουν να πάθουν τα ίδια. Ας μην ξεχνάμε ότι όσο μεταδοτικό είναι το θάρρος και η τόλμη στον όχλο, τόσο μεταδοτικός είναι και ο φόβος. Καθώς είναι άγνωστες και ανεξέλεγκτες οι αντιδράσεις των συμμετεχόντων σε επιθέσεις όχλου, άλλο τόσο άγνωστες είναι και οι νομικές συνέπειες σε τέτοιες περίπλοκες καταστάσεις. Σε σενάρια πολλών επιτιθέμενων, η απειρία μπορεί να συνεπάγεται στην επίδειξη παραπανήσιου ζήλου από τους επιτιθέμενους και την πρόκληση πραγματικά σοβαρών και ανεπανόρθωτων ζημιών. Όμως μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι το περιστατικό αυτό θα αποδοκιμαστεί από τον νόμο και σίγουρα θα υπάρχουν νομικές συνέπειες για όλους τους εμπλεκόμενους μιας ομαδικής επίθεσης. Είτε είναι οι εμπλεκόμενοι άοπλοι, είτε είναι ένοπλοι. Αν τύχει να είμαστε λιγότεροι σε αριθμό και όχι η ηθική αυτουργή αυτής της φασαρίας, το δικαστήριο μπορεί να δείξει πιθανώς επιοίκεια στις αποφάσεις του. Ενδεχομένως υπέρ μας, εφόσον τηρήσαμε τον κανόνα του μόλις αρκετό αρκεί και μόνο αν βρισκόμασταν σε άμυνα. Όλα αυτά με την προϋπόθεση ότι μπορεί κάτι τέτοιο να αποδειχθεί. Για κάτι τέτοια χρειάζεται η στοχοποιημένη εκπαίδευση. Το Combative Group πραγματοποιεί τακτικά ασκήσεις πολλών επιτιθέμενων. Έχουμε ανεβάσει πολλά βίντεο. Όχι επειδή πιστεύουμε ότι είναι συχνό φαινόμενο εδώ όπως σε άλλες χώρες, τουλάχιστον δεν είναι ακόμη, αλλά επειδή με τις ασκήσεις αυτές ο ασκούμενος συνειδητοποιεί άμεσα πόσο δύσκολη είναι η αντιμετώπιση τέτοιου περιστατικού και πόσο γρήγορα πρέπει να αποδράσει από αυτό. Από πού να ξεκινήσω? Ακόμη και με δύο ή περισσότερους από εμάς εναντίον πολλών επιτιθέμενων, η χρήση τακτικής είναι απαραίτητη και ίσως να ισοφαρίσει τις πιθανότητες να τη γλιτώσουμε. Μπορεί ακόμα και να μας χαρίσει τη νίκη. Εδώ χρειάζεται να θυμόμαστε ότι η ιεραρχία Peking, the Peking Order, είναι γεγονός. Οι κατώτεροι ακολουθούν πάντα τις κινήσεις του ηγέτη σε μια αγέλη. Αυτός είναι ο τρόπος της φύσης. Αυτός όμως είναι και ο λόγος που εμείς κάνουμε όσα κάνουμε σε τέτοιες περιπτώσεις, με την σειρά που τα κάνουμε, για να αντιμετωπίσουμε τέτοιες καταστάσεις. Δηλαδή πρωτόκολλα, σχέδια δράσης ή, αν προτιμάτε, κανόνες εμπλοκής. Όπως και να έχει, συμβολή μας είναι και πάλι ότι αυτή είναι μια κατάσταση που πρέπει κανείς να απουσιάζει, να την αποφεύγει και να αποδράτει. Πρέπει να καταβληθεί
συντονισμένη προσπάθεια για την επίτευξη των δύο πρώτων, απουσία-αποφυγή, αν η συμπλοκή δεν έχει αρχίσει. Εάν η συμπλοκή είναι ήδη σε εξέλιξη, πρέπει να καταβληθεί κάθε προσπάθεια για να επιτευχθεί η απόδραση. Για πολίτες, η εμπλοκή με υπεράριθμο εχθρό είναι η έσχατη λύση. Πώς βρεθήκαμε εδώ? Αυτή είναι ακόμη μια κατάσταση που πρέπει να ασκήσουμε τις αρχές απουσίας, αποφυγής και απόδρασης, γιατί απλά δεν μας παίρνει. Ό,τι και να λέει ο Μάστερ Φου Μαρά. Και πάλι, αν η σύγκρουση δεν έχει ήδη αρχίσει, μια συντονισμένη προσπάθεια πρέπει να καταβληθεί για την επίτευξη των δύο πρώτων. Εάν η σύγκρουση είναι ήδη σε εξέλιξη, κάθε προσπάθεια πρέπει να καταβληθεί ώστε να επιτευχθεί το τελευταίο. Σε αντίθετη περίπτωση, αν η απόδραση δεν είναι άμεσα εφικτή, η τακτική της υπερκέρασης συνιστάται ιδιαίτερα μέχρι να βρεθεί ή να δημιουργηθεί δίωδος προς την έξοδο. Το σχέδιο είναι παρόμοιο με τα στοιχεία που χρησιμοποιούνται σε 2-3 επιτιθέμενους, αλλά η μόνη διαφορά είναι ότι έχουμε ακόμη μεγαλύτερο αριθμό σε βάρος μας. Ό,τι και να λέει οποιοδήποτε γκουρού, δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την περικύκλωση από έναν όχλο, αφού όπως είπαμε η διάθεσή του είναι παρόμοια με εκείνη που εμφανίζεται από μια γέλη άγριων σκύλων σε παραξισμό επίθεσης. Η πιθανότητα να γλιτώσουμε χωρίς τραυματισμό σε τέτοια ακραία περίπτωση αγγίζει τα όρια του θαύματος. Πάντως, εμείς από το πλευρό μας φροντίζουμε σε κάθε προπόνηση και σε κάθε στιγμή να κατακτούνται σημαντικές δεξιότητες από τους ασκούμενούς μας. Καμία από αυτές τις δεξιότητες δεν είναι έμφυτες στον άνθρωπο. Όλα αυτά διδάσκονται από τους εκπαιδευτές μας. Αυτό που προσπαθούμε να βεβαιωθούμε ως Combatives Group είναι ότι τα μέλη της κοινότητάς μας πρώτον αντιλαμβάνονται την επικινδυνότητα μιας τέτοιας κατάστασης και φροντίζουν να μην βρεθούν ποτέ μπλεγμένοι έτσι, δηλαδή πρόληψη. Και δεύτερον, θα είναι έμπειροι έχοντας δοκιμαστεί πάμπολες φορές σε μεγάλο βαθμό ψυχοσωματικής πίεσης, ώστε να μπορούν να αντιμετωπίσουν όσο γίνεται ακόμη και πολλούς επιτιθέμενους, δηλαδή καταστολή. Η μεγαλύτερη προσπάθειά μας είναι να βοηθήσουμε τους ασκούμενους να καλλιεργήσουν την νοοτροπία του αρπακτικού και μια ακατάλητη θέληση επιβίωσης, ώστε να τα βγάλουν πέρα την στιγμή της κρίσης. Γνωρίζουμε ότι όλα αυτά μπορεί να φαντάζουν ως ακραία σενάρια σε κάποιους και σπάνια συμβαίνουν στην Ελλάδα και ειδικά σε όσους δεν ψάχνονται, αλλά αναρωτηθείτε ειλικρινά. Σε σπάνια περίπτωση που σας βρει, αν σας τύχει, είστε πραγματικά έτοιμοι να αντιμετωπίσετε μια τέτοια ακραία κατάσταση ή νομίζετε ότι είστε? Να προσέχετε εκεί έξω.